Αυτό που βλέπετε είναι ένα τσιπάκι που απεικονίζει τις 5 υπήρους. Ένα ανάλογο τσιπάκι θα περιέχεται στα νέα βιομετρικά διαβατήρια που θα καθιερωθούν μέχρι την 1η Μαρτίου για όλους τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το τσιπάκι αυτό θα περιλαμβάνει όλα τα βιομετρικά στοιχεία κάθε κατόχου. Με ιδιαίτερη έμφαση πάντως να δίδεται σε αυτά που θεωρείται πρακτικά αδύνατο να αλλοιωθούν, όπως η ήρυβα του ματιού και το DNA μέσα από μια ελάχιστη ποσότητα σαλιού. Με τον τρόπο αυτό εκτιμάται ότι σε χρόνο 0 θα μπορεί να γίνει επαλήθευση ανά πάσα ώρα και στιγμή των βιομετρικών στοιχείων κάθε υπόπτου για συνεργασία με τζιχαντιστές όπου και αν ελεγχθεί. Καθώς με τα νέα μέτρα, έλεγχοι θα μπορούν να γίνονται ακόμη και σε Ευρωπαίους πολίτες παντού και σε πολυκαταστήματα ή και εξωτερικούς χώρους. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι λένε ότι θέλουν να επεκτείνουν τους ελέγχους αυτούς εσωτερικά, εντός Σέγγεν, για τη μετακίνηση από μια χώρα στην άλλη. Και η αφορμή είναι το ότι οι 3 από τους τζιχαντιστές οι οποίοι τεινάχθηκαν στον αέρα στο Παρίσι βρέθηκε να έχουν κυκλοφορήσει σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Μετά τα νέα βιομετρικά διαβατήρια που θα καθιερωθούν μέχρι και την 1η Μαρτίου, έρχονται και οι βιομετρικές ταυτότητες. Πρόκειται για ένα μεγάλο σχέδιο, το οποίο όμως για να υλοποιηθεί έχει τεράστιο κόστος. Πάνω από 150 εκατομμύρια ευρώ θα χρειαστούν σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις ανώτατων αξιωματικών για να αντικατασταθούν περίπου 8 εκατομμύρια ταυτότητες που χρησιμοποιούν οι Έλληνες πολίτες με βιομετρικές. Πρόκειται για ένα σχέδιο με μεγάλο κόστος, το οποίο εδώ και 10 χρόνια εξετάζει η εκάστοτε κυβέρνηση με την ηγεσία της αστυνομίας. Τώρα όμως ο Τζον Κέρι, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, στη συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό επανέφερε για λόγους ασφαλείας, σύμφωνα με την Καθημερινή, το θέμα με τις νέες ταυτότητες. Αν τελικά αλλάξουν, τότε θα περιέχουν σχεδόν όλες τις πληροφορίες που θα αναφέρονται στα νέα βιομετρικά διαβατήρια. Θα έχουν δηλαδή ένα τσιπάκι με στοιχεία που δεν θα αλλοιώνονται, όπως η ήρυδα του ματιού και το DNA. Θα δυσκολεύουν πάρα πολύ την πλαστογράφηση, παραχάραξη ή παραχάραξη του διαβατηρίου. Στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη έχει συσταθεί ειδική επιτροπή η οποία μελετά τα στοιχεία που πρέπει να περιέχονται στα δημόσια έγγραφα. Μάλιστα, σύμφωνα με πληροφορίες, έχει ολοκληρώσει τη μελέτη για τα στοιχεία που θα περιέχουν τα νέα βιομετρικά διαβατήρια και το επόμενο στάδιο θα είναι οι βιομετρικές ταυτότητες. Θα είναι η κάρτα του πολίτη. Θα είναι η κάρτα για την οποία εργάστηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι στο παρελθόν και οφείλω να τους το αναγνωρίσω. Από την εποχή του Άμπκα, του Δημήτρη του Σιούφα, του Πεπονή, του Μπένου και άλλων ανθρώπων πολιτικών που δούλεψαν για αυτή την προσπάθεια και βρήκαν πολύ μεγάλα εμπόδια. Η τελευταία προσπάθεια με το σημερινό πρόεδρο της Βουλής ολοκληρώνεται αφού αποφασίσαμε να συγκροτήσουμε πλέον επιτροπή η οποία μέχρι τον Ιανουάριο θα πρέπει να έχει λύσει το ζήτημα της διασύνδεσης, της συλλειτουργικότητας, της διαλειτουργικότητας όλων των βάσεων δεδομένων των δημόσιων υπηρεσιών, για να μπορέσουμε πραγματικά μετά από αυτό το τετράμινο μέσα στο 2016 να προχωρήσουμε σε μια μεγάλη, βαθιά, ιστορική, ανατρεπτική μεταρρύθμιση που θα έρθει σε ευθεία σύγκρουση με τη γραφειοκρατία και την πολυνομία. Μια κάρτα που θα έχει και δεύτερο ρόλο. Θα συμβάλλει στην υλοποίηση μέσω αμεσοδημοκρατικών θεσμών. Τα δακτυλικά μας αποτυπώματα, η ηλεκτρονική μας υπογραφή αλλά και το ύψος είναι τα νέα στοιχεία που αναγράφονται στις βιομετρικές ταυτότητες που εκδίδονται από την περασμένη Τρίτη για τους Κύπριους πολίτες. Πρόκειται για ταυτότητες οι οποίες παρέχουν σύμφωνα με τον αναπληρωτή διευθυντή του Τμήματος Αρχείου Πληθυσμού και Μετανάστευσης Μάκη Πολυδώρου μεγαλύτερη ασφάλεια. Οι νέες ταυτότητες σε σχέση με τις παλιές φέρουν πιο εξελιγμένα στοιχεία ασφαλείας, έτσι που αυξάνει την προστασία τους από την πλαστογράφηση και την παραχάραξη. Ισχύουν οι παλιές ταυτότητες μέχρι την λήξη, μετά θα βγαίνουν βιομετρικές. Δεν είσαστε υποχρεωμένοι να αλλάξετε οπωσδήποτε ταυτότητα τώρα. Τα δελτία ταυτότητας με βιομετρικά στοιχεία δεν θα εκτυπώνονται πλέον αυθημερών, αλλά θα παραλαμβάνονται από τα σημεία υποβολής αιτήσεων σε 5 εργάσιμες μέρες. Η έκδοσή τους γίνεται από τις επαρχιακές διοικήσεις και τα κέντρα εξυπηρέτησης του πολίτη και το κόστος ανέρχεται στα 30 ευρώ για τους ενήλικες και στα 20 ευρώ για τους ανήλικους. Με ταχύτατους ρυθμούς αυξάνονται από τον Ιούνιο οι συναλλαγές με χρεωστικές και πιστωτικές κάρτες στην Ελλάδα, χωρίς όμως να έχει μειωθεί με ανάλογο ρυθμό και το κόστος χρήσης τους.
Η επιβολή των capital controls εξαφάνισε τα μετρητά και εμφάνισε ως διαμαγεία στην καθημερινότητα σχεδόν των Ελλήνων το πλαστικό χρήμα. Τα ποσοστά χρήσης χρεωστικών και πιστωτικών καρτών από 45 έως 55% που βρίσκονταν στο πρώτο εξάμηνο του έτους έφτασαν στο 62% και 38% αντίστοιχα από τον Ιούλιο και μετά, ενώ και ο τζίρος μέσω των τερματικών POS εκτιμάται ότι έχει αυξηθεί κατά 80%. Χρησιμοποιείτε την κάρτα? Πολύ. Πολύ. Έχω συνηθίσει γιατί χρησιμοποιώ χρόνια για ακόμα και ένα πακέτο τσιγάρα όταν κάπνιζα. Τώρα εδώ παραδείγματος χάρη για την βενζίνα θα γεμίσω γύρω στα 50 ευρώ, σούπερ μάρκετ. Οι δύο μεγάλες κατηγορίες οι οποίες είχαν τη μεγαλύτερη αύξηση ήταν τα σούπερ μάρκετ και τα βενζινάδικα και επίσης τα εστιατόρια. Η πρόκληση είναι σιγά σιγά οι συναλλαγές να χρησιμοποιηθούν και σε καινούριες επιχειρήσεις, ειδικά στα μικροποσά. Στο χώρο της εστίασης, όπως και στα πρατήρια καυσίμων, η μεταβολή του αριθμού των συναλλαγών με κάρτες στο διάστημα Ιουλίου-Νοεμβρίου σε σχέση με το πρώτο εξάμηνο έφτασε το συν 200%. Μπορεί να έρθει κάποιος να πάρει και ένα πακέτο αξίας 6 ευρώ και να πληρώσει με κάρτα. Και βέβαια τα μεγάλα ποσά πολύ περισσότερο. Ακόμα και ένα πολύ χαμηλό ποσό, το ποσό των 5 ευρώ, προτιμά να χρησιμοποιήσει την κάρτα του, ώστε να του μείνει το ρευστό να χρησιμοποιηθεί στις πρώτες του ανάγκες. Ανασταλτικός παράγοντας πάντως για τις μικρότερες επιχειρήσεις στη χρήση του πλαστικού χρήματος παραμένει το κόστος των προμηθειών στο τραπεζικό σύστημα, που κατά μέσο όρο διαμορφώνεται στο 1,8%. Η εφαρμογή όμως του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ορίζει χαμηλότερες προμήθειες αναμένεται να οδηγήσει σε μείωση των τραπεζικών χρεώσεων έως 30%.